Πάμε! Καλημέρα, όλη μέρα, από εδώ μέχρι και μέρα. Είπες να είμαι πιο energetic στα καλημέρα μου. Με έχει βαρεθεί ήδη. Δεν θα αντέξει 2 ώρες ταξίδι. Με τίποτα. Να σας πω, θα φύγουμε καμιά ώρα. Εσένα περιμένουμε τόση ώρα. Δεν δίνω. Γιατί πήρατε μόνο για τα μάξι σας τέτοια πράγματα? Θα σου δώσω και εσένα. Εντάξει. Πάμε. Ωραία, φτάσαμε. Γεια σας. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive. Θα παίξεις κι εσύ. Πού πας με εκεί πέρα, βρε? Μπράβο, Χριστίνα. Θέλουμε άλλο ένα ευρώ. Δώσε άλλο ένα ευρώ. Δεν έχω ένα ευρώ, έχω 2 ευρώ. Δώσε μου 2 ευρώ. Εγώ θέλω εκείνο. Μπορείς να μου το πιάσεις? Πιάσου το, πιάσου. Good morning, light. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive. Θα τα πω. Λοιπόν, όποιος έχει δει τι ψυχή θα παραδώσεις μωρή θα καταλάβει. Είμαστε στα διόδια και μας πέφτει κάτω ένα κέρμα. Ό,τι και αν ήταν αυτό. 1 λεπτό ήταν στην προκειμένη περίπτωση. Και μας λέει η τύπης από τα διόδια. Αφήστε το, θα το πάρω εγώ μετά. Η τσίωτα σου δεν πειράζει, θα κατέβω να το πάρω να σου το δώσω. Και λέει όχι, έχω κι άλλο, θα το πάρω μετά. Να βγάλω τα παπούτσια μου. Βεβαίως, οπωσδήποτε. Αυτό είναι το σπίτι μας και ο Θανάσης. Εγώ. Και η Μαρία. Τα μουλάρια τρώνε. Μαμά, είμαι στην τηλεόραση! Ένα με έχουν φέρει να βιντεογραφήσω μόνο, δεν μου έχουν βάλει να πιω. Δεν με σκέφτηκε κανένας! Άντρα μου! Θα ψηλώσω να δω στο κοντού, αυτό να το θυμάσαι. Άρα είμαστε όλοι δικοί σου δούλοι. Πάρε τώρα. Δεν περνάω καλά αυτό το διήμερο. Σε βλάκα. Ευχαριστώ. Τι είναι αυτή η εσύ. Μαρία, Ναι. τι έχει μέσα στην τουαλέτα για να πλένεις τον κόλο σου? Έχει ένα μπινέ. Όταν λέμε φτωχομπινές. Μα είναι φτωχός ο κόλος. Στοπ, πάρε το ποτήρι πίσω. Όχι, δεν το δίνω. Έλα, δώσ' τα λεφτά. Τώρα αυτά γιατί. Κάνεις εδώ. Μαζεύω γιατί είστε όλα χαΐρευτοι. Κάνει κούνια. Όπα, ασφάλεια. Μαλάκα. Ποιος καφές Έχεις κι εσύ κι εγώ. Θα χάσουμε και τα δύο. Θα κρατήσω εγώ που είμαι υπεύθυνο άτομο. Είσαι υπεύθυνο άτομο εσύ? Ναι. Από πού πάμε στη Μακρινίτσα? Μέσα, γιατί θα βγω και θα αρχίσω τις μπάτσες τώρα. Οι άντρες μπροστά. Οι άντροι. Αγόρια, ατσίδες, κορίτσια, κατσαρίδες. Βάλτε GPS. Υποφέρω. Πολύ. Μπράβο. Μου παρακαλάει να της κάνω πλάνα. Μου παρακαλάει. Το κομπολόι αυτό. Η Μαρία μου το είχε πάρει από την Αλβανία, λέω. Ναι, δεν είναι όμως μια ευλογία πορεία. Εγώ θεωρώ ότι στη Γαλλία, ας πούμε, στο Παρίσι, στον πύργο του Άιφελ, δεν θα δεις κάποιον να κατέβει. Πρέπει να κάνω ρινοπάρι. Καλά, Πρέπει μόνο μην κάνει καμιά καταστροφή και αποκλειστούμε. Δεν θα ήταν ωραία να μείνουμε στο σπίτι εκείνο για... Εννοώ μην αποκλειστούμε στη Μακρινίτσα γιατί δεν μπορούμε να κατέβουμε κάτω. Είπαμε να πάμε στη Μακρινίτσα, πήραμε λάθος δρόμο. Για ποιο λόγο λοιπόν να βάλεις τα εκεί από δεξιά? Χριστίνα, πρέπει να περάσει και η λωρίδα μας, Θα πρέπει να ξεχωρίσει μία για να περάσει άλλη. Πάνε σε παρακαλώ λίγο κάτι και διαμόρφωση την κίνηση. Από εδώ χωράει να περάσει για να μπορέσουν να φύγουν και οι υπόλοιποι. Αγόρι. Πήγαινε λίγο πιο μπροστά. Όσο πιο μπροστά μπορείς. Θα και εσύ όσο πιο μπροστά μπορείς. Ωραία, χωράς άνετα τώρα. Ναι. Ίσια. Είμαστε κάνα τέταρτο εδώ, δεν ξέρω. Δεν είμαστε για πουθενά. Τι, ας παρκάρουμε όλοι εδώ πέρα. Χαλάσαμε. Θες να μου πεις εγώ τι έχεις πάθει στους μπλέκτες? Δεν έχει επαναφορά. Είναι κενός. Μάλλον έσκασε το πομπάκι. Τι σημαίνει αυτό? Δεν ξέρω. Μάλλον θα έχει ρε παιδιά όμως. Ναι, είναι τριήμερο. Κατέβασε το τηλέφωνο, είναι κατηφόρο να το πάμε κάπου αμάξι. Μια φορά να πάμε κάπου χωρίς να έχει ευτράπελα. Πρόσεχε εκεί, Βλέπω, έλα. Ήρθαμε μέχρι το Πήλαιο και πήρα από συμπλέκτη.
Τέτοια vlog δεν γίνονται στις μέρες μας. Να τραβήξεις. Δεν μπορώ να το πιστέψω τώρα αυτό το πράγμα που μου συμβαίνει εμένα. Δεν το δέχομαι. Δώστε τώρα γιατί μαρσάρει. Επειδή μπορεί και εμείς δεν μπορούμε. Είναι με τα μάξια, δεν πτώμαστε. Βλέπουμε τη δασκάλα με τα ξανθά μαλλιά. Θέλω να είμαι μαζί του, να τον βλέπω. Άρα παπά Μιχαήλ εγγύηση. Θεοί οδικοί και τρέχουμε. Σαν τη Φίβη δεν τρέχει. Τι ψάχνεις? Το γάτσο. Αυτό είναι και γάτσο. Ρε ο καθένας έχει το δικό του. Το να έρθει κάποιος να βοηθήσει ας πούμε. Είμαστε στο κτέλ. Ναι. Με την τσάντα έτσι σαν τη διά. Και πάμε στο Βόλο. Γιατί χάσαμε όλη τη μέρα και τώρα πάμε να φάμε. Με την πραγματικότητα έχετε έρθει σε επαφή ή όχι? Γεια σου κτέλ, ευχαριστούμε! Ζήσαμε την περιπέτεια σε όλο το μεγαλείο. Από τις 8 η ώρα ξεκινήσαμε και η ώρα είναι 6 το απόγευμα. Road trip 12 ώρες. Τελείς και πήγαμε Ταϊλάνδη, ξέρω εγώ, με το αεροπλάνο. Έχουμε χαϊδέψει όλα τα σκυλιά που υπάρχουν στο Βόλο. Το καλύτερο πισμπίκι. Γεια σου! Τι καλά παιδιά είστε! Τα πιο όμορφα! Πάμε πίσω σπίτι σου! Έλα σπίτι σου! Από πού βγήκες? Εκεί έξω. Λογικά είναι συνηθισμένος, θέλω να πιστεύω. Και μέσα στη στάμνα σας έχετε το σωστό κλειδί μήπως? Κάντε κάποια διάρρηξη. Τι γίνεται? Τίποτα. Παρακαλώ! Να σε ξεχάσω παρακαλώ! Μια φορά όταν ήμουν μικρή έκανα κούνια, πήδηξα, κάπως γύρισα έτσι. Αλλά ήμουνα εδώ κάτω και έρχεται η κούνια. Γκντάου στο σαγόνι. Το θυμάμαι. Το θυμάσαι? Vad hakten alla Gullfest hela dagen Lite mjöl från livets grottekvarn Gullfest hela dagen Stort och stort, det har vi alltid gjort Så det är gullfest hela dagen. Είμαστε προς αναζήτηση φαγητού και είναι όλα γεμάτα γιατί είμαστε τόσο έξυπνοι ώστε να μην κλείσουμε τίποτα. Γαρίδα κοιτάει εμένα, κοιτάω εγώ Γαρίδα. Πάε με Χριστίνα, πάε με. Έχουμε φορτώσει τα μαλλιοκέφαλά μας στο αυτοκίνητο. Μέχρι εδώ είμαστε πράγματα. Ο Θανάσης είναι μπροστά με την κιθάρα. Και εδώ θα μπούμε οι υπόλοιποι μαζί με κάποια μπαγκάζια. Αφού τώρα όλο αυτό δεν είναι πολύ ωραίο. Δεν έχω ταξιδέψει πιο άνετα. Ούτε με την Aegean τέτοιο πράγμα. Stort och stort, det har vi alltid